Θανάσης Παπαγεωργίου είναι Έλληνας ηθοποιός, σκηνοθέτης και συγγραφέας. Καλλιτέχνης με ευκρινή φωνή στη δημόσια σφαίρα και ιδιαίτερη ευαισθησία στα κοινωνικά και πολιτικά ζητήματα του τόπου, γεννήθηκε πριν από 86 χρόνια στην Κεσαριανή από γονείς πρόσφυγες της Κωνσταντινούπολης. Σπούδασε θέατρο στη Δραματική Σχολή του Χρήστου Βαχλιώτη και η πρώτη του θεατρική εμφάνιση γίνεται το 1962 στο θίασο του Κωστή Λιβαδέα. Από τη στιγμή που θα βγει στη σκηνή, υπάρχει ένα σαράκι που θα σε τρώει όλη τη ζωή. Θα θέλει συνέχεια να είσαι στη σκηνή. Για να ζήσει, δούλευε σε τυπογραφείο, ακόμα και όταν έγινε ηθοποιός. Το 1969 ιδρύει με τη Λίδα Πρωτοψάλτη και τον Τάκη Καλφόπουλο τον θίασο Βήματα στην Κοκκινιά. Πρώτη του σκηνοθεσία, η Αυλή των Θαυμάτων του Ιάκωβου Καμπανέλη. Είμαι Έλληνας. Τι θέατρο να κάνω? Δεν κάνω θέατρο απλώς μιλώντας τη γλώσσα μου, τα ελληνικά. Κάνω θέατρο μιλώντας την μεράτσα μου, την πατρίδα μου, πώς να το πω αυτό, τη φιλή μου. Κάνω θέατρο για τους ανθρώπους με τους οποίους μεγάλωσα, ζω. Θα κάνω και γερμανικό, θα κάνω και ισπανικό, θα κάνω και ιταλικό. Αλλά καταρχάς, αφού είμαι καλλιτέχνης, ηθοποιός, πρώτα θα απευθυνθώ στον κόσμο μου με αυτά που τον αφορούν τον κόσμο. Στον κόσμο εννοώ, στους συμπατριώτες μου, αυτά που τον αφορούν. Δεν θα μπορούσα δηλαδή να ανοίξω τη ΣΤΟΑ εδώ και να αρχίσω με ένα αιγυπτιακό έργο. Τι νόημα θα είχε? Μπορεί να ήταν Αριστούργιο. Τι νόημα θα είχε πέρα από το να εντυπωσιάσω? Αλλά ανεβάζω το Χάσαμε τη Θεία Στόπ, ανεβάζω το Ποντίκα, ανεβάζω τον Διαλεγμένο και είναι άνθρωποι που βγήκανε από εκεί και μιλάνε για αυτούς. Το 1971, σε μια περίοδο όπου κυριαρχούσε το αίτημα ανανέωσης της θεατρικής ζωής του τόπου, ιδρύει με την Ελένη Καρπέτα το θέατρο ΣΤΟΑ, που μετά από τις δύο κρατικές σκηνές και το θέατρο τέχνης αποτελεί το μακροβιότερο θεατρικό σχήμα της μεταπολεμικής Ελλάδας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να ψυχολογήσεις έναν θεατή. Όποιον άνθρωπο το ρωτήσεις γιατί πηγαίνει θέατρο, θα ακούσεις πολύ διαφορετικά πράγματα. Και κανείς στην ουσία δεν ξέρει. Θα σου πει πάω να δω έναν καλό ηθοποιό. Τι θα πει αυτό? Τι είναι για σένα ο καλός ηθοποιός? Πάω να δω να μάθω για ένα έργο. Τι θες να μάθεις από το έργο? Τι παίρνεις, τι απορρίπτεις? Γιατί δεν το διαβάζεις? Και θες να το δεις. Και αφού ξέρεις ότι αυτό που θα δεις θα είναι μια υποκειμενική ερμηνεία. Γιατί κολλάς εκεί και δεν θες να το δεις σε 10 διαφορετικές ερμηνείες? Αν σε ενδιαφέρει το έργο, θέλω να πω. Δεν ξέρει τελικά, κανείς μας δεν ξέρει. Αυτό που μένει είναι αυτή η θεία σχέση που έχει η πλατεία με την σκηνή. Είναι θεία σχέση και πανάκριβη σχέση. Ο Θανάσης Παπαγεωργίου διευθύνει τη ΣΤΟΑ από το 1974 μέχρι σήμερα, με κύρια επιλογή ρεπερτορίου το νεοελληνικό έργο και την προβολή των νέων τάσεων της ελληνικής θεατρικής γραφής. Αποδοκιμάζοντας το κλίμα πνευματικού εφησυχασμού της πλειοψηφίας των εμπορικών θειάσεων και με βασικό αίτημα τη διεκδίκηση της ελευθερίας στην έκφραση, το σχήμα της ΣΤΟΑΣ επεδίωξε την προβολή του κοινωνικού και πολιτικού ρόλου του θεάτρου και στηρίχθηκε όχι σε μηχανισμούς δημοσίων σχέσεων και διαφημιστικής προβολής, αλλά στο πάθος για την προσωπική αφοσίωση των εργατών του. «Ξεκινήσαμε ξυπόλοιτοι», λέει ο ίδιος. Οι πολιτικοποιημένοι φοιτητές της δεκαετίας του 70 είδαν τα νέα επαναστατικά έργα του Μάριου Ποντίκα στη ΣΤΟΑ, που ήδη από τα πρώτα χρόνια της δράσης της ανεβάζει έργα σημαντικών και συχνά πρωτοεμφανιζόμενων Ελλήνων δραματουργών, από τον Γιώργο Διαλεγμένο, τον Μιχάλη Φακίνο και τον Παναγιώτη Μέντι, μέχρι τον Δημήτρη Κεχαΐδη, τον Γιάννη Τσίρο, τον Πέτρο Μάρκαρη, τον Ιάκωβο Καμπανέλη και τον Μέγα Μπόστ. 155 πρεμιέρες δόθηκαν
Στις 54 χειμερινές και θερινές περιόδους, 54 έργων νεοελλήνων συγγραφέων, 3 αρχαίων τραγωδιών σε κλειστό χώρο, 13 σύγχρονων ξένων συγγραφέων και 14 έργων παιδικών. Επιτρέψτε μου και εμένα 2 λόγια να προσθέσω, μια παράβαση να κάνω και τους λόγους να εκθέσω. Η γυναίκα είναι φύση σκληρά, κάνει εγκλήματα, σκοτώνει μωρά. Χίλιες παραστάσεις να κάνεις σε ένα έργο, καμία σχέση δεν είναι ίδια με την άλλη. Είναι 1000 διαφορετικές σχέσεις. Γιατί είναι 1000 διαφορετικά κοινά. Γίνεται λοιπόν ένας περίεργος διάλογος, βουβός διάλογος ανάμεσα στην πλατεία και την σκηνή. Η σκηνή δεν είναι βουβή, η σκηνή μιλάει, η πλατεία ακούει, αλλά για μας που είμαστε στη σκηνή την ακούμε την πλατεία. Μας μιλάει η πλατεία. Κλεόβουλε, αποφάσισα να γίνω πόρνη. Όλες οι γυναίκες εργάζονται, γιατί δεν με αφήνεις και εμένα να εργαστώ? Άφησε την, καλέ μπαμπά. Κάνει τη δουλειά σου εσύ. Ο ίδιος έχει γράψει 5 θεατρικά έργα που παίχτηκαν στη ΣΤΟΑ σε σκηνοθεσία δική του. Μα στο θέατρο είναι ιδιαίτερη περίπτωση γιατί θέλεις και πηγαίνεις. Δεν σε τραβάει κανείς από το αυτή να πας. Δεν είναι υποχρεωτικό. Άρα το ζητάς. Άρα ζητάς την επαφή κι εσύ. Και φέρε στο μυαλό σου έναν μεγάλο άνθρωπο, πολύ μεγάλο άνθρωπο, στο τέλος της ζωής του και θέλει να βλέπει θέατρο. Γιατί άραγε? Και αν έχει δει και χιλιάδες παραστάσεις στη ζωή του, γιατί ακόμα θέλει να βλέπει? Τι άλλο σαράκι είναι αυτό? Αλλιώτικο, άλλης μορφής είναι, αλλά είναι σαράκι. Υπάρχουν θεατές και δεν μιλάω μόνο για τους θεατρόφιλους, τους βαριά ασθενείς θεατρόφιλους. Μιλάω για ένα απλό κοινό το οποίο θέλει να θεατρίζεται. Μέσα από την 62χρονη πορεία του έχει μπει στην καρδιά του αθηναϊκού κοινού για τα καλά, ενώ σε κάθε χωριό και κομμόπολη της χώρας έγινε πρόσωπο οικείο και αγαπητό, μέσα από την κοινωνική σειρά Μικρή Μεγάλη, τις σκηνοθεσίες του για το θέατρο της Δευτέρας και τους ρόλους του σε μεταφορές παραστάσεων της ΣΤΟΑΣ στην τηλεόραση. Θα σε δούνε. Δεν θα πας πουθενά. Το ξέρω, είσαι μια χαρά, πάμε μέσα τώρα. Σύνελθε σου λέω, δεν θα πας εκεί τώρα. Δεν θα πας πουθενά. Ορίστε. Ποιο κοροϊδεύεις πια μου λες, βαρέθηκα να λέω ότι έχει τα ίδια όλα στον πρώτο. Αν θες να το κάνεις, υπάρχει καλύτερος τρόπος. Μας έχεις διαλύσει όλους. Κοίταξε, και το σινέμα είναι μαγευτικό. Απλά δεν έχει τη ζωντάνια της άμεσης σχέσης. Αλλά δεν πάει να είναι μια μαγευτική τέχνη. Γι' αυτό και έχουν βγει αριστουργήματα που μας έχουν αφήσει με το στόμα ανοιχτό. Πατέρας. Ο δικός σου ο πατέρας θα είμαι εγώ. Έχει πρωταγωνιστήσει στον κινηματογράφο. Για την ταινία «Ο γιος της Σοφίας» τιμήθηκε από την Ελληνική Ακαδημία Κινηματογράφου με το βραβείο Β' ανδρικού ρόλου και έχει δανείσει τη φωνή του στην ηχογράφηση πλήθους κλασικών βιβλίων που απευθύνονται σε άτομα με προβλήματα όρασης. Διαχρονικά πιστός στην τέχνη του θεάτρου, έχει συνεργαστεί με το Εθνικό Θέατρο, το Κεντρικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος και το Διπεθέιο Ανίνων και έχει διδάξει υποκριτική στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Οδείου, της οποίας υπήρξε και διευθυντής, στη Σχολή Καλών Τεχνών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και στις σχολές Βεάκη, Κατσέλη και Μέλισσες της Έλντας Πανοπούλου. Την τριετία 1990-93 λειτουργούσε δικό του θεατρικό εργαστήρι με μαθητές φοιτητές του Θεατρολογικού Τμήματος της Φιλοσοφικής Αθηνών. Υπήρξε μέλος επιτροπών του Υπουργείου Πολιτισμού για θέματα πολιτιστικής πολιτικής, δραματικών σχολών και βράβευσης θεατρικών συγγραφέων, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Θεατρικού Μουσείου, καθώς και πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Εθνικού Θεάτρου. Δεν μαθαίνει μόνο ο θεατής βλέποντας ένα έργο, ένα κλασικό έργο. Μαθαίνουμε και εμείς που το ερμηνεύουμε εκείνη την ώρα. Γιατί ποτέ δεν ξέρουμε πώς θα το προσλάβει αυτός που το βλέπει. Ποτέ δεν ξέρουμε. Όποιος πει ότι ξέρω λέει ψέματα. Κάθε φορά είναι κι άλλος.
Είναι σαν να κάνεις μια ερωτική σχέση με έναν άνθρωπο. Δεν μπορείς να ξέρεις πώς θα την λειτουργήσει αυτή τη σχέση, την ερωτική. Εγώ σου ομιλώ. Εάν εσείς δεν θεωρείτε τον εαυτό σας κύριο, το λάθος δεν είναι δικό μου. Εν πάση περιπτώσει. Πάω να ειδοποιήσω τον αρχιπρωτοκολλάρχη για τα περαιτέρω. Έχει τιμηθεί με βραβεία του Δήμου Ιθάκης καλύτερης παράστασης 1975 και σκηνοθεσίας 1977, βραβείο Καρόλου Κουν 1998, βραβεία Αναγνωστών Αθηνοράματος για σκηνοθεσία και καλύτερη παράσταση 2001 και 2002, βραβείο σκηνοθεσίας Φώτος Πολίτης του Κέντρου Μελέτης και Έρευνας του Ελληνικού Θεάτρου 2006, ενώ για τη συνολική προσφορά του στο θέατρο, στο ελληνικό έργο και τον ελληνικό λόγο έχει τιμηθεί από τους Δήμους Αθηνών, Θεσσαλονίκης, Πατρών, Καρδίτσας, Σύμης, Ζωγράφου και Σαλαμίνας. Δεν θα σβηστεί ποτέ το θέατρο. Ό,τι και να συμβεί. Μπορεί να αλλάζει μορφές. Μπορεί να αλλάζει χώρους. Η ουσία του δεν αλλάζει ποτέ. Και η ουσία του είναι μία. Είναι η επαφή. Είναι ο έρωτας που σου είπα. Το μάνικο έχει απάνω του τούτη την πλάκα που είναι απάνω της τα τάστα του. Πάνω στο μάνικο είναι τα κλειδιά με την κορδατούρα του. Τα τέλεια δηλαδή του μπουζουκιού. Καλά στο πάλαμα δεν χορέψαμε.